Πολύ ωραίο, μπράβο. Εδώ είμαστε να τα φτιάξουμε. Λοιπόν, είναι 400 γραμμάρια από κοιμάς μοσχαρίσκες, από γάλακτος έχω χρησιμοποιήσει, το βρήκα στο σούπερ μάρκετ σε καλή τιμή. Μπορούμε εναλλακτικά να χρησιμοποιήσουμε 300 γραμμάρια από βοδινό κοιμά και 100 γραμμάρια χοιρινό ή όποια αναλογία εμείς προτιμάμε. Συνηθίζεται σε τέτοιου είδους φαγητά να βάζουμε και λίγο κοιμά χοιρινό, έτσι για το λιπάκι που έχει παραπάνω. Έχουμε 4 μεγάλα κολοκύθια για 4 άτομα ή μπορούμε να έχουμε και 8 μικρότερα. Τώρα αυτά που έχω βρει εγώ δεν είναι ούτε από τα μεγάλα ούτε από τα μικρά, είναι μεσαία, αλλά εντάξει, ένα στη μερίδα για πρώτο πιάτο καλό είναι. Λοιπόν, τα έχουμε ανοίξει στο μέσο, τα έχουμε καθαρίσει λιγάκι απ' έξω, τα έχουμε ξύσει έτσι για να φύγουν λίγο καμιά πετρούλα ή αν έχουν άμμο κτλ. Βέβαια τα έχουμε πλύνει και πολύ καλά και τώρα με αυτό το ειδικό εργαλείο, αφού έχουμε κόψει τα δύο άκρα, κάνουμε το εξής, ξεκινάμε. Αυτό είναι ένας απλός μυλοκαθαριστής που λέμε, δεν είναι κανένα σπουδαίο εργαλείο. Απλά το κρατάμε σταθερά στο χέρι μας και βοηθώντας και με το αριστερό χέρι και με το δεξί, κάνουμε μια διαμπερές τρύπα με αυτόν τον τρόπο και μετά προσπαθούμε να το φάμε όσο μπορούμε περισσότερο για να μας πάρει παραπάνω γέμιση μέσα. Ξεκινάω από εκεί και θα δείξουμε τώρα πώς θα κάνουμε τη γέμιση. Είπαμε ο κοιμάς είναι 400 γραμμάρια. Έχω 3-4 κρεμμυδάκια φρέσκα ψιλοκομμένα, ένα ματσάκι μαϊντανό, ένα ματσάκι άνηθο ψιλοκομμένα και αυτά. Θα χρησιμοποιήσω ένα κρεμμύδι ξερό τριμμένο στον τρίφτη και έχω και ριζάκι νυχάκι χρησιμοποιώ ή γλασέ ή νυχάκι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για το φαγητό αυτό. Όπως κάνουμε δηλαδή τα γιουβαρλάκια, όπως κάνουμε τους λαχανοτολμάδες. Λοιπόν, το ανοίγουμε, είπαμε, το σκάβουμε, το σκαλίζουμε το κολοκυθάκι να γεμίσει, έτσι πολύ ωραία. Να αδειάσει, όχι να γεμίσει. Κοίταξα από μέσα, γι' αυτό γελάνε. Κοίταξα έτσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να κάνουμε τη γέμιση. Είπαμε, ο κοιμάς, τα δύο μεγάλα ή 4 μικρά κρεμμυδάκια φρέσκα. Θέλουμε μπόλικο κρεμμυδάκι. Άντε, να σταματήσει. Λοιπόν, ένα κρεμμύδι ξερό στον τρίφτη. Άνηθο μαϊντανό κατά προτίμηση, όσο θέλει ο καθένας. Πολύ, ενδείκνεται το πολύ. Και βάζουμε ένα αυγό. Το πιπεράκι του προσφέρει ολόκληρο. Πολύ. Λέει τώρα που δοκίμασα ξανά από το πιάτο το άλλο που δεν έχει πιπέρι. Το πιπέρι το φρεσκοτυρμένο, βέβαια, είναι βάση στη γαστρονομία. Βέβαια, βάση. Και βάζουμε 2 καλές κουταλιές ρύζι. Αυτό εδώ. Δεν θέλουμε παραπάνω ριζάκι. 2 καλές κουταλιές. Βάζουμε και έχουμε ένα ποτήρι λάδι, είναι στα υλικά μας. Θα βάλουμε το μισό εδώ και το μισό θα ρίξουμε στην κατσαρόλα μαζί με το νεράκι. Αλάτι και πιπέρι οπωσδήποτε. Να πάρω λίγο το πιπεράκι. Εδώ. Αυτά όλα για τη γέμιση. Λοιπόν, τώρα θα την ανακατέψω γρήγορα και θα σας δείξω πώς μπορώ να τα γεμίσω. Έχουν ένα μικρό κολπάκι. Οι πιο πολλές νοικοκυρές βέβαια το ξέρουν. Κάποιοι που θα κάνουν πρώτη φορά το φαγητό αυτό θα δούνε πόσο εύκολα γεμίζει. Λοιπόν, τα έχουμε βάλει όλα. Κρεμμύδια, αλατοπίπερα, το αυγό, λάδι. Άνηθο μαϊντανό, το ριζάκι μας, είμαστε κομπλέ. Λοιπόν, εδώ δεν χρειάζεται να το βάλουμε στο ψυγείο να σφίξει, γιατί θα τα γεμίσουμε με ένα πολύ εύκολο τρόπο. Μόνο θα βγάλω το γάδι τώρα όμως, με συγχωρέσετε. Ο τρόπος είναι ο εξής. Το κρατάμε στο χέρι, κλείνοντας τη μία τρύπα και μετά παίρνουμε με τη χούφτα μας μια ποσότητα. Το ίδιο πράγμα είναι. Σωστή η παρατήρησή σου. Σωστή. Πιο εύκολα γεμίζει από τη μεγάλη. Λοιπόν, και εδώ τώρα με τη χούφτα μας πιέζουμε προς τα πάνω, κλείνουμε τη χούφτα και σιγά σιγά θα δούμε ότι θα φτάσει η γέμιση, κάνοντας συνέχεια το ίδιο πράγμα, θα φτάσει η γέμιση επάνω. Εδώ, βλέπετε, γέμισε αυτό. Το στρώνουμε, ξέχασα να πω ότι στην κατσαρόλα καλό είναι να έχουμε βάλει τα κοτσανάκια από τον άνηθο και το μαϊντανό κάτω στον πάτο της κατσαρόλας για να μην μας κολλήσουν και για να μας δώσουν βέβαια και όλα τους τα αρώματα. Λοιπόν, αυτός ο τρόπος είναι πανεύκολος για να γεμίσουν, δεν χρειάζεται κάτι άλλο, ειδικά εργαλεία που έχουμε σακούλες ζαχαροπλαστικής ή οτιδήποτε. Εκεί σιγά σιγά τα γεμίζουμε. Είπαμε ένα στη μερίδα είναι. Πολύ εύκολα θα γεμίσουν και θα σας πω τώρα ότι αν μας περισσέψει γέμιση και δεν έχουμε άλλα κολοκυθάκια να γεμίσουμε, θα κάνουμε το εξής απλό. Θα γεμίσω και ένα τελευταίο και θα σας δείξω. Λοιπόν, τα βάζουμε στη σειρά. Εδώ. Η γέμιση που μας περισσεύει, πολύ εύκολα μπορούμε να τη βάλουμε μέσα σαν γιουβαρλάκια.
χωρίς να κάνουμε κάτι άλλο. Και να φάμε και γιουβαρλάκια συγχρόνως. Δηλαδή, πλάθουμε γιουβαρλάκια και εκεί που έχουμε κενά, ό,τι γέμιση υπάρχει, θα μας βγάλει και ωραία γιουβαρλάκια. Λοιπόν, αυτό είναι το φαγητό. Αυτό που θέλω να σας πω τώρα εδώ είναι να προσέξετε το θέμα να μην βράζει, δηλαδή να έχουμε χαμηλή φωτιά σε όλη τη διάρκεια. Δεν θέλουμε να βράσει. Μισό λεπτάκι. Θα βάλουμε σε αυτή την ποσότητα 1 λίτρο νερό. Εδώ. Ίσα ίσα έρχεται ωριακά να τα σκεπάσει. Θα βάλουμε όμως και ένα πιατάκι. Κάπου το έχω το πιατάκι, θα το βρω. Εδώ. Ένα πιατάκι εδώ να μας κρατάει. Όταν θα ξεκινήσουν να βράζουν, να μην κουνιούνται και μας διαλύσουν. Βάζουμε και το καπάκι της κατσαρόλας. Το βάζουμε στο 7. Το λαδάκι το ξεχάσαμε, ναι. Και όχι μόνο το λαδάκι. Θα βάλουμε και εδώ αλατοπίπερο. Γιατί δεν χρησιμοποιούμε ζωμό. Χρησιμοποιούμε σκέτο νεράκι. Οπότε θα βάλουμε και λάδι και αλατοπίπερο. Θα το κλείσουμε και θα το βράσουμε γύρω στα 50 λεπτά. Είπαμε στο 7 σε μέτρια φωτιά, να μην βράσει δυνατά και μας τα διαλύσει. Σε 50 λεπτά είναι έτοιμο. Σβήνουμε τη φωτιά. Βγάζουμε τα κολοκυθάκια στην άκρη. Τραβάμε το ζουμάκι. Δύο αυγά, τα σπράδια χτυπημένα ξεχωριστά και ένα λεμόνι το χυμό. Κάνουμε το αυγολέμονό μας και το ευχαριστιόμαστε. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι. Μπράβο, φίλε. Και καλή μας όρεξη. Να σου πω, έχετε ακούσει τίποτα, τι ακριβώς σας κάνει σε αυτό όταν ακούτε ότι σήμερα το θέμα που θα συζητήσουμε με τον παιδίατρο νευρολόγο κύριο Μαζάνη είναι πώς να αντιμετωπίσετε τα σκουλικάκια στα παιδιά? Στην κοιλιά των παιδιών εννοούμε αυτό. Εγώ το... σε ρωτάω γιατί έχω αυτό και... φαντάζομαι. Με τα σκουλικάκια. Όταν φωνάει η κοιλίτσα τους. Ή στα κακαδάκια τους. Στα κακαδάκια τους νομίζω. Στα κακαδάκια σκουλικάκια που κουνιούνται. Έτσι νομίζω, ναι, κουνιούνται. Στην κοιλίτσα τους. Λοιπόν, πραγματικά αυτό το θέμα δεν το έχω. Αλλά πολύ με ενδιαφέρει να το συζητήσω γιατί είναι ένα θέμα που μας το πρότεινε ο κύριος Μαζάνης και για να μας το προτείνει σημαίνει ότι... Παίζει συχνά, αντιμετωπίζεται, δηλαδή συνηθίζεται. Να σου πω κάτι, εγώ νομίζω ότι το έχεις. Θυμάσαι που οι μαμάδες μας παλιά και εσύ από ό,τι ξέρω ήσουν ο παιδάκι που δεν έτρωγες, έλεγαν γιατί το παιδάκι, ένα παιδάκι που μπορεί να τρώει, να τρώει, να τρώει και έλεγαν συνέχεια έχει ταινία. Νομίζω ότι αυτό με τη ταινία. Δεν έχει ταινία, άλλο η ταινία. Νομίζω ότι είναι κάτι παρόμοιο αυτό με τα σκουλικάκια. Έχω αυτή την αμυδρά υποψία. Θα το συζητήσουμε τώρα. Μανάδες που το ξέρετε το θέμα, ακούστε τι έχει να μας πει ο γιατρός. Μανάδες σαν και εμένα, ίσως που δεν το ξέρετε το θέμα. Και επειδή προφανώς δεν είναι κάτι σπάνιο και το συζητάμε σήμερα, για να το μάθουμε όλοι μαζί τι ακριβώς είναι αυτό. Σήμερα έχεις φέρει την πυθία, βλέπω. Άνοιξες το μαντίο των δελφών, την έβγαλες από μέσα πάνω από τις δάφνες της. Πάει να μου φάει τη βουλίτσα, παιδιά. Αυτό συζητάγαμε με την Άννα. Φοβερό θέμα. 3.000 χρόνια και ακόμη ψάχνουν να δουν πώς ακριβώς η πυθία ερχόταν σε αυτή την κατάσταση, ερχόταν σε έκσταση και κατάφερε να δίνει αυτό το λακωνικό, το δυσνόητο, το διφορούμενο πολλές φορές χρησμό. Αυτά που λέγανε ετοιμάσα για τα φύλλα Δάφνης, αυτό ήταν κάτι τύπου ναρκωτικό, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Όχι. Ναι. Τι ήταν, ρε παιδί. Έχουν καταλήξει στο εξής, ότι υπήρχαν διάφορα βότανα, διάφορα από τη φύση πάντα φύλλα Δάφνης, σε συνδυασμό όμως με το σημείο που καθόταν πάνω στον τρίποδα, στον τρυπόδι, που αναδιόταν από εκεί πιθανότατα φυσικό αέριο μεθάνιο, όλο αυτό το μείγμα την έφερε σε αυτή την κατάσταση. Εγώ νομίζω ότι είχε. Έξαση τη εποχή, προφανώ. Ότι είχε βρει τα φυτά τη εποχή, Ελένη, εκεί γινόταν. Λε το σουξέ, αν υπήρχε τότε να ήταν το πε μα την πίνει και δεν μα δίνει. Το ψάχνουν πάντω και τα τελευταία χρόνια. Ακόμη. Έχουν κάνει έρευνε αν μπορεί να υπήρχαν και άλλου είδου αέρια τα οποία λειτουργούν νευροτοξικά, που λειτουργούν και έχει παρεστήσει και όλα αυτά. Γιατί δεν έχουν βρει ποιο είναι το μυστικό που κρύβεται. Πάντω περιγράφεται αυτή η εικόνα ότι η κοπέλα που είναι νεαρή και όμορφη και παρθένα, γιατί κατάγεται η προθιέρια αυτή που έκανε την πυθία από τις οικογένειες ευγενών της περιοχής των Δελφών, κάθεται πάνω στο τρυπόδι, τις γυρίζουν τα μάτια. Κάτι... Πώς τις γυρίζουν τα μάτια? Τις γύρισε το μάτι που γυρίζει. Κάτι, θα νιώθει η γυναίκα. Ναι. Θα νιώθει. Κάτι θα έχει πάρει. Εφορία, ένα πράγμα. Εφορία, βέβαια, εκστασιασμένη. Το θέμα είναι όμως ότι λέει κάποια ακατάληπτα λόγια, λέει κάποιες άναρθρες προτάσεις και οι ιερείς του μαντίου, ναι, το λένε στον ενδιαφερόμενο τι ακριβώς είπε. Και πάντα με διφορούμενη άποψη. Το μεγαλύτερο πάντα, παράδειγμα. Πάντα. Εγώ θυμάμαι, ναι, αυτό μόνο θυμάμαι. Ναι, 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 ναι. Ότι θα μπορούσε να εξηγηθεί και έτσι και, και αλλιώς. Το μεγαλύτερο, ναι, παράδειγμα που έμεινε στην ιστορία και έγινε και γνωστό το μαντίο των Δελφών είναι, ναι, ο Θεμιστοκλής που πάει εκεί και ρωτάει για ναυμαχία, την ναυμαχία των Περσών και λέει η πυθία ότι πρέπει να σωθεί η Αθήνα από τα ξύλινα τείχη.
Λέγανε όλοι λοιπόν στο Θεμιστοκλείο ότι εννοεί να ταμπουρωθούμε όλοι στα τείχη που υπήρχαν τα αρχαία από την Αθήνα μέχρι και τον Πειραιά και να περιμένουμε να μας επιτεθούν οι Πέρσες. Και είπε ο Θεμιστοκλής, όχι, εννοεί τα πλοία σαν ξύλινα τείχη. Πάμε να ναυπηγήσουμε περισσότερα πλοία να κάνουμε την ναυμαχία στο στενό της Σαλαμίνας. Επειδή είχε ευτυχή κατάληξη και κερδίσαμε τους Πέρσες, όλοι είπαν ότι ΝΑΤΟ, αφού το είπε η Πυθία, εκεί ήταν δηλαδή και η μεγάλη υπόθεση που πλέον οδήγησε όλο τον κόσμο και όλες τις πόλεις κράτη να πηγαίνουν στο Μαντρίτο Δελφό να πληρώνουν πολλά λεφτά για να πάρουν τον χρησμό. Θυμίζω ότι εκεί. Και πώς πηγαίνανε εκείνη την εποχή. Το Μαντρίτο το Δελφόν είχε 20 θησαυροφυλάκια δικά του που έκρυβε τους θησαυρούς και όλες οι μεγάλες πόλεις κράτη είχαν από ένα θησαυροφυλάκιο εκεί. Με τα λεφτά τους που από εκεί πλήρωναν για να παίρνουν τον χρησμό. Οι πόλεμοι που κερδίθηκαν ή χάθηκαν είχαν όλοι να κάνουν με τον χρησμό της Πυθίας. Βεβαίως και άφηναν μετά και τιμές. Ναι. Βέβαια. Και. Πρέπει να πούμε ότι αυτή η διαδικασία γινόταν για περίπου 1200 χρόνια. Μέχρι και τον 5ο αιώνα μετά Χριστό λειτουργούσε το Μαντρίτο των Δελφών. Βεβαίως όποιος έχει πάει εκεί, έχω πάει και το έχω δει δύο φορές, είναι μια φοβερή περιοχή, μια περιοχή που όντως νομίζεις ότι σου έρχεται μια ενέργεια από να κάπου. Να πω κάτι, ναι, μίλα, επειδή για το συγκεκριμένο θέμα μου λέγανε ότι σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο υπάρχει κάτι σαν ενέργεια, εγώ το οποίο νιώθεις, μπορεί να είσαι στρεσαρισμένος, μπορεί να έχεις άγχη και όταν φτάσεις εκεί είναι σαν να σου φεύγουν από το μυαλό όλα και νιώθεις μια ηρεμία. Εγώ να σου πω την αλήθεια, Ελένη, δεν το πίστευα, δηλαδή τα άκουγα και λέω καλά τώρα, εντάξει. Και πήγα, πήγα και όντως παιδιά, για όσο έμεινα εκεί πέρα, ήταν περίεργο γιατί δεν σκεφτόμουν κάτι που να μαγχώνει και ενώ είχα ας πούμε διάφορα πράγματα, ήμουνα πάρα πολύ zen. Δεν το πίστευα, το είδα με τα μάτια μου όμως αυτό. Και εγώ το ίδιο. Και πρώτη φορά δηλαδή ένιωσα. Όντως. Το ίδιο ακριβώς. Το ίδιο ακριβώς. Εκεί παιδιά, πάμε. Να πάμε. Ξεκινήστε μια εκδρομούλα. Μα δεν λέγανε ότι εκεί είναι το κέντρο της γης. Ναι, βεβαίως. Ναι. Ήταν ο ομφαλός του κόσμου. Ναι. Η ιστορία είναι ότι ο Δίας, ο αρχηγός των Θεών, έχει αφήσει δύο αετούς, αν δεν κάνω λάθος. Και τον ένα προς την Ανατολή και τον άλλο προς τη Δύση. Και οι δύο όμως κατέβηκαν στους Δελφούς. Και θεώρησαν, ο αρχαίος κόσμος θεώρησε ότι εκεί είναι το κέντρο λοιπόν, της γης. Συγγνώμη, νομίζω ότι υπήρχαν και άλλα μαντεία. Ναι. Γιατί αυτό ήταν το πιο φημισμένο? Γιατί είχε πέσει, δεν ξέρω αν ήταν εύστοχο ή όχι, γιατί πάντα λέμε ότι ο χρησμός είχε δύο διαφορετικές έννοιες, διαφορετικές ερμηνείες. Όμως, με παράδειγμα αυτό που είπαμε για την ναυμαχία στη Σαλαμίνα και διάφορους άλλους χρησμούς, πίστεψαν όλοι ότι εκεί, από εκεί βγαίνουν τα σωστά πράγματα, τα σοφά και εκεί, από εκεί εξελίσσεται πλέον η ιστορία στην αρχαία Ελλάδα. Έρχονταν από όλες τις πόλεις κράτη και είναι χαρακτηριστικό ότι ακόμη και οι αντίπαλοι περίμεναν εκεί έξω από το ιερό για να μπουν στη Πυθία και να πάρουν το χρησμό. Και ήταν αντίπαλοι που ετοιμάζονταν για πόλεμο. Σήμερα τουρίστες πηγαίνουν εκεί. Ναι, θέλω βέβαια. Να πω, γιατί το ρωτώ αυτό, γιατί εμείς σαν Έλληνες έχουμε συνδυάσει τώρα καλός ή κακός το χειμώνα με το εκδρομή, εξοχή, Παρνασσό κτλ. Το έχουμε συνδυάσει αλλιώς. Και αναρωτιέμαι, τουρίστες πώς έρχονται και πάνε να δουν διάφορα μνημεία στη χώρα μας, εκεί πάνε? Πάνε πάρα πολύ. Έλληνες δεν ξέρω αν πηγαίνουν να το δουν το Μαντρίτο των Δελφών και δεν ξέρω πόσοι έχουν πάει από όλους όσοι ακούνε τώρα την ιστορία. Πάνε πάρα πολλοί τουρίστες. Η επισκεψιμότητα στο Μαντρίτο των Δελφών, στην Δωδόνη, στο Αρχαίο Θέατρο, στην Ακρόπολη, είναι 4-5 σημεία στην Ελλάδα που οι τουρίστες θα έχουν στον χάρτη τους ως τα σημεία που πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφθούν αν έρθουν στη χώρα μας. Εμείς δεν ξέρω αν έχουμε πάει οι περισσότεροι και αν τα έχουμε δει και αν έχουμε καταλάβει πώς ακριβώς γινόταν η διαδικασία. Γιατί δεν μιλάμε για μια διαδικασία που ήταν στα στενά όρια της χώρας μας. Μιλάμε για ένα παγκόσμιο γεγονός. Μιλάμε ότι όπου υπήρχαν πολιτισμοί, πάντα θέλανε να επισκεφθούν, να πάρουν από την προθιέρεια το χρησμό για να δουν το πεπρωμένος, για να δουν τη μοίρα τους. Και για την Κασταλία πηγή λέγανε εκεί. Έπινε νερό. Βεβαίως, έπινε νερό από εκεί. Έπινε νερό από εκεί, θα το δούμε, υπάρχει και στο βίντεο. Και έπινε νερό πριν δώσει, νομίζω, το χρησμό. Και νομίζω επίσης ότι δεν έβινε συνέχεια σε όλη τη διάρκεια του χρόνου χρησμούς. Έπρεπε να πας σε ένα συγκεκριμένο μήνα, νομίζω το μήνα Φεβρουάριο. Φεβρουάριο, ναι, που έδινε το χρησμό. Το έχεις μελετήσει, βλέπω, Πυθία. Εντάξει, θα ήμουν αν ήμουν στην Ελλάδα. Γεια σου, Πυθία. Θα σου να μια παρθένα Πυθία. Εντάξει, μετά. Το τρίτο θέλει να κάνει. Μετά το γυρίσανε, το γυρίσανε μετά. Μετά 50 ετών και πάνω. Μετά από 50 ετών και πάνω, γιατί τελειώσανε, δεν ξέρω πώς ακριβώς έχει γίνει. Πάντως κάποια στιγμή και μετά το γυρίσανε. Για να το δούμε το βίντεο.
Το ιερό του Θεού Απόλλωνα βρισκόταν στο βουνό του Παρνασσού, περικυκλωμένο από έλατα. Οι Δελφοί αποτελούσαν την απόλυτη οδηγήτρια δύναμη στους Έλληνες. Απλοί άνθρωποι καθώς και απεσταλμένοι πόλεων το επισκέπτονταν για να λάβουν απάντηση και οδηγίες για το μέλλον και το πεπρωμένο τους, οι λεγόμενοι Θεοπρόπες. Οι χρησμοί υπακούγονταν και η πιστική δύναμή τους ήταν τέτοια που πόλεμοι κερδίθηκαν ή χάθηκαν από λίγες λέξεις της πυθίας. Το μαντίο των Δελφών επέβαλε για πρώτη φορά στην ανθρώπινη ιστορία διεθνή νόμο, απαγορεύοντας την εκτέλεση αιχμαλώτων πολέμου ή τη μόλυνση των νερών και των πηγαδιών και την καταστροφή των υδραγωγείων. Οι προσφορές ατόμων και πόλεων στο μαντίο ήταν μεγάλες. Θεωρείται ο ομφαλός του κόσμου γιατί, σύμφωνα με την παράδοση, όταν ο Δίας άφησε δύο αετούς, ένα προς την Ανατολή και ένα προς τη Δύση, συναντήθηκαν στους Δελφούς. Πυθία ονομαζόταν η εκάστοτη προθιέρια του Θεού Απόλλωνα στο μαντίο των Δελφών, η οποία, ευρισκόμενη σε έκσταση, μετέφερε τη χρησμοδότηση του Θεού προς τον ενδιαφερόμενο με τρόπο συνήθως λακωνικό, δυσνόητο και ενιγματικό. Η λέξη πυθία προέρχεται από το πύθον, το όνομα ενός ερπετού, φιδιού ή δράκου που σκότωσε κατά τη μυθολογία ο Απόλλωνας για να κυριεύσει το χώρο. Πριν από κάθε χρησμοδότηση, η πυθία πλαινόταν, έπινε νερό από την κασταλία πηγή, μασούσε φύλλα δάφνης και ανέβαινε σε ένα τρίποδα, καθώς έβγαιναν αναθυμιάσεις που παράγονταν από την καύση διαφόρων ψυχοτρόπων βοτάνων εμπλουτισμένων με υψηλές ποσότητες μεθανίου. Η πυθία ερχόταν σε έκσταση και έβγαζε ασυνάρτητες κραυγές και λόγους. Οι ιερείς του μαντίου μετέτρεπαν τα άναρθρα αυτά λόγια σε χρησμούς με διφορούμενη σημασία. Όλοι γνωρίζουμε το ίξις αφίξις ουθ νίξις εν πολέμο, το οποίο ερμηνεύεται θετικά εάν κάποιος χωρίσει τη φράση σε δύο προτάσεις ακριβώς μετά το αφίξις, δηλαδή θα πας και θα γυρίσεις, δεν θα πεθάνεις στον πόλεμο, αλλά αρνητικά αν η διαίρεση γίνει μετά το ου, θα πας και δεν θα γυρίσεις, θα πεθάνεις στον πόλεμο. Ο χρησμός για τα ξύλινα τείχη που θα έσωζαν την Αθήνα από τον Ξέρξη, από άλλους ερμηνεύτηκε ως καταφυγή στην Ακρόπολη και από άλλους ως ναυμαχία επειδή τα καράβια ήταν ξύλινα. Ο Θεμιστοκλής είχε δίκιο, ετοίμασε και άλλα πλοία, εκένωσε την Αθήνα και διέλυσε τον περσικό στόλο στη Σαλαμίνα. Συνήθως η πυθία εκλεγόταν από τις ευγενικής καταγωγής Παρθένες των Δελφών. Αργότερα όμως αποφασίστηκε να είναι ηλικίας πάνω από 50 χρόνων. Το 1892 Γάλλοι αρχαιολόγοι άρχισαν να ανασκαφέ στην περιοχή του ιερού με σκοπό να βρουν κάτι που να αποδεικνύει ότι πράγματι υπήρχε χάσμα που επέτρεπε στα αέρια να αναδυθούν από τη γη και να δημιουργήσουν το κανάλι επικοινωνίας μεταξύ Πυθίας και Απόλλωνα. Όμως δεν κατόρθωσαν να βρουν κάτι. Η ονομασία των Δελφών προέρχεται από το Δελφίνι, γιατί αυτή τη μορφή πήρε ο Απόλλωνας κατά το ταξίδι της επιστροφής του εκεί, οδηγώντας το καράβι με τους Κρήτες ναυτικούς, με σκοπό να μείνουν στους Δελφούς για να χτίσουν το ιερό και να γίνουν οι ιερείς του. Κατά τον 7ο αιώνα π.Χ., οι Δελφοί έγιναν η δυνατότερη και ισχυρότερη οικονομικά πόλη της Ελλάδας. Ανεγέρθηκαν 20 μαρμάρινα θησαυροφυλάκια για να στεγάσουν τις πολύτιμες και απαράμιλης ομορφιάς προσφορές. Κάθε ισχυρή πόλη της αρχαίας Ελλάδας είχε χτισμένο στους Δελφούς το θησαυροφυλάκιό της. Όλοι όμως οι καταστροφικοί πόλεμοι για την κυριαρχία του από τα κράτη πόλης και όλες οι επικείμενες πανεβάσεις στο έργο του είχαν σαν επακόλουθο να χάσει την έγκλη και τη σημασία του. Ο τελευταίος χρησμός που δόθηκε ήταν το 362 π.Χ. Το μαντίο έκλεισε οριστικά για πάντα τον 5ο αιώνα μετά Χριστόν. Πόσα τέτοια μνημεία σας έρχονται στο μυαλό από τη χώρα μας, ρε παιδιά. Από αυτά που λες, πρέπει να πάω να τα δω. Έγινε. Πολλά. Άπειρα, λοιπόν, πολλά. Ναι, ρε παιδί. Δεν θέλω να πάτησε άπειρα. Μου πεις, μου έρχεται, ξέρω εγώ, στις Μυκήνες, μου έρχεται στους Δελφούς, μου έρχεται αυτό. Μυκήνες που πήγα είναι συγκλονιστικά, αλλά είχε πολύ κακό καιρό και δεν μπόρεσα να φτάσω μέχρι τέρμα. Αλλά έχουν κάνει ένα καταπληκτικό μουσείο. Και Αρχαία Ολυμπία είναι ωραία. Αρχαία Ολυμπία. Επίδαυρος. Α, και στην Επίδαυρο έχει επίσης καταπληκτικό μουσείο που μπορείς να πας και εκεί. Δηλαδή, σε όποιο μέρος της Ελλάδας να πας, κάτι σε αρχείο θα υπάρχει. Ακόμα και στο χωριό μου υπήρχε ο βασιλιάς ο Φιλοκτήτης που είχε πάει στην Τρία και δεν έχουν βρει ακόμα το κάστρο που υπήρχε εκεί. Και δεν έχουν αρχίσει ανασκαφές. Δηλαδή, έχουμε παντού και δεν τα έχουμε βγάλει στην επιφάνεια. Μάλιστα. Πολύ ωραίο το θέμα σου. Για άλλη μια φορά, Τάσο μου. Μην το χτυπάς μου. Χάδι ήταν. Γρήγορα. Ελένη, αντρικό. Θα δούμε, Ελένη, κάποια στιγμή και τα Ελευσίνια μυστήρια, που είναι και αυτό ένα φοβερό θέμα και απασχολεί ακόμη και σήμερα και όντως κανένας μα κανένας δεν ξέρει τι γινόταν μέσα στα Ελευσίνια μυστήρια. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε τώρα στη σύνδεσή μας τον κύριο Μαζάνη, παρακαλώ. Το θέμα μας λοιπόν είναι πώς να αντιμετωπίσουμε τα σκουλικά και στα παιδιά. Δεν το έχω καθόλου αυτό το θέμα. Θέλω να ακούσω τον γιατρό. Καλή σας μέρα, κύριε Μαζάνη. Καλημέρα. Και καλή εβδομάδα.
Καλή εβδομάδα. Είναι ένα θέμα που μας το ζήτησαν πάρα πολλές μαμάδες, γιατί είναι κάτι πολύ συνηθισμένο, είναι ένα δημοφιλές θέμα όπως το λέμε εμείς, αλλά έχει λίγο τα ταμπού του, επειδή είναι κάτι που τρομάζει και που δεν θέλει η μία μαμά να το λέει στην άλλη ότι το παιδί της έχει σκουλικάκια στο εντεράκι του, ή αν είναι κοριτσάκι μπορεί τα σκουλικάκια να φύγουν από το έντερο και να πάνε στο πουλάκι της, να μπουν μέσα στον κόλπο και ο κόλπος να είναι γεμάτος σκουλικάκια. Τι είναι αυτά για τα έντερα, δηλαδή πώς είναι, βλέπονται, φαίνονται? Βεβαίως και φαίνονται, είναι πραγματικά μικρά σκουλικάκια, περίπου 4-5 χιλιοστά, δηλαδή μισό πόντο, ίσως και μικρότερα. Είναι άσπρα, στενόμακρα, τα οποία είναι ζωντανά, προχωράνε. Εάν το παιδί κάνει κακά, μέσα στα κακά μπορεί να τα δει η μαμά ξαφνικά άσπρα και να προχωράνε. Συγγνώμη γιατρέ, πώς βρίσκονται στον ποπό του μωρού? Αυτά λοιπόν τα σκουλικάκια είναι αυτό που λέμε παράσιτα του ανθρώπου, δηλαδή τα σκουλίκια αυτά ζουν μόνο στο έντερο του ανθρώπου. Αυτά λοιπόν τα σκουλικάκια κάποια στιγμή μπαίνουν στον οργανισμό του παιδιού επειδή τρώει τα αυγά τους. Δηλαδή αυτά τα σκουλικάκια βγαίνουν στον ποπό του παιδιού, στον προκτό δηλαδή, και εκεί γεννάνε αυγά. Πώς μπαίνουν εκεί? Πώς μπαίνουν τα... Αυτά τα αυγά λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από εκεί και θα το καταλάβετε. Αυτά τα αυγά λοιπόν που βρίσκονται στον ποπό του παιδιού, όταν το παιδάκι ξύνει τον ποπό του, ειδικά στους παιδικούς σταθμούς, στα σχολεία, μετά παίρνει τα αυγά αυτά, πάνε σε κάποια παιχνίδια, κάποιο άλλο παιδί τα παίρνει και τα καταπίνει. Όταν το αυγό φτάσει στο έντερο του παιδιού, γεννάει άλλα σκουλικάκια, τις προνύμφες. Αυτά τα σκουλικάκια γονιμοποιούνται στο έντερο του παιδιού και κάνουν άλλα σκουλικάκια. Και να σας πω έτσι κάτι χαρακτηριστικό, το θηλυκό γονιμοποιείται με το αρσενικό και μετά το αρσενικό πεθαίνει. Α, έχουμε και τέτοια. Έχουμε και τέτοια. Πώς δημιουργούνται αυτά, δεν το έχω πιάσει το θέμα. Αυτά είναι παράσιτα, όπως να το πούμε απλά στα ιαλογόμυγες, πάνε στα άλογα. Δεν πάνε στους ανθρώπους, παράδειγμα. Αυτά λοιπόν είναι παράσιτα, είναι σκουλικάκια. Πραγματικά σκουλίκια, ζωάκια είναι, τα οποία ζουν μόνο στο έντερο του ανθρώπου. Με συγχωρείτε, και πώς τα σκοτώνουμε αυτά? Και τι νιώθει το παιδί, υποφέρει? Γαργαλιέται, ξύνεται, τι έχει, τσούζει, τι είναι? Καταρχήν το υποψιαζόμαστε, γιατί το παιδί που έχει ένα φούσκωμα στην κοιλίτσα του, πόνους στην κοιλιά που δεν μπορούμε να τους δικαιολογήσουμε από άλλη αιτία, διάρρεια ή δυσκυλιότητα άλλες φορές, και έντονη φαγούρα στον ποπό του την ώρα που πάει να κοιμηθεί το βράδυ. Αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό, γιατί τα σκουλικάκια το βράδυ που πάει να κοιμηθεί το παιδί βγαίνουν στον προκτό του για να γεννήσουν τα αυγά του. Να καθίσουν εκεί τα αυγά. Θα μας τρελάνετε, γιατρέ, τι μας λέτε σήμερα? Τόσα παιδιά κάναμε, αυτό δεν το έχω ξανακούσει. Έχω μιλήσει με τόσες μανάδες, έχω ακούσει του κόσμου τα θέματα. Αυτό, ναι, ειλικρινά, ξέρετε, γιατί... μου φαίνεται τόσο περίεργο. Βγαίνουν και γεννάνε στον προκτό του παιδιού μου και εγώ δεν το ξέρω και κολλάει το ένα με το άλλο από την παιδική χαρά, από το σχολείο, το οτιδήποτε, και είναι όλα με φαγούρα. Μα θα πρέπει να τα βλέπουμε γύρω μας όλα να ξύνονται. Τα κατοικίδια ζώα. Εάν δείτε παιδάκι που ξύνεται στον ποπό του όταν πάει να κοιμηθεί, 99% έχει σκουλικάκια. Πώς τα σκοτώνουμε? Δεν το συζητάνε όμως οι μαμάδες, γιατί είναι κάτι τρομακτικό, είναι κάτι που νομίζουν ότι είναι από την κακή καθαριότητα, για παράδειγμα, τις τρομάζει και δεν το συζητάνε, το συζητάνε μόνο με τον παιδίατρο. Εμείς έχουμε πάρα πολύ συχνά παιδάκια, βλέπουμε, που έχουν αυτό το πρόβλημα. Πώς τα σκοτώνουμε αυτά? Με χάπι. Με χάπι. Μου λένε πάνω με το μοκτώνο. Πείτε. Υπάρχει ένα ειδικό φάρμακο, ένα ειδικό σιροπάκι, το οποίο το δίνουμε στα μικρά παιδιά. Δίνουμε ένα κουταλάκι του γλυκού μία φορά την ημέρα για 3 μέρες. Το επαναλαμβάνουμε το ίδιο σχήμα μετά από 15 μέρες και τα σκουλικάκια το τρώνε αυτό το φάρμακο και πεθαίνουν, και μπορεί να τα δούμε μετά να φεύγουν
μέσα στα κακά του παιδιού να είναι εκατοντάδες χιλιάδες κουλικάκια. Και όσα κοριτσάκια το έχουν στο πουλάκι τους, να δείτε μπροστά από το πουλάκι τους να φυγαίνουν σαν τσαμπιά στα φύλλα τα σκουλικάκια. Έχει συγκλία αυτό. Γιατρέ μου, συγγνώμη, τα παιδάκια τι περνάνε με αυτό, τι μπορεί να τους κάνει, μπορεί να κάνει ζημιά, δηλαδή σκουλικάκια τα τρώνε τα παιδάκια, τι. Εκείνο που παθαίνουν είναι ότι έχουν πεπτικές διαταραχές, έχουν φουσκώματα, έχουν πόνο στην κοιλιά, έχουν αυτή τη φαγούρα που ξύζε κάθε βράδυ, αρχίζουν μετά να μολύνονται. Είναι δηλαδή κάτι το οποίο δυσανασχετεί το παιδάκι, το κάνει να υποφέρει. Όσον αφορά τη θεραπεία, πρέπει να πούμε ότι όσοι ζουν στο ίδιο σπίτι πρέπει να κάνουν και αυτή τη θεραπεία, την ίδια θεραπεία ακριβώς. Και αν είναι η μαμά είναι έγκυος, μπορεί να την κάνει. Μπορεί να το κάνει, διότι αυτό το φάρμακο δεν απορροφιέται από το έντερο του ανθρώπου. Το φάρμακο αυτό το τρώει το σκουλίκι, πεθαίνει και φεύγει. Δεν απορροφιέται από το έντερο του ανθρώπου. Δηλαδή το δίνει σε όλους. Παππού, ναι, γιαγιά, ξάδερφο. Στο ίδιο σπίτι. Ή στο σπίτι, πάρτε για το σκουλικάκι κι εσείς. Και χρησιμοποιούν την ίδια τουαλέτα. Διότι συνήθως από την τουαλέτα μπορεί κάποιος να κολλήσει. Τι ηλικίες παιδάκια χτυπάει? Όλες τις ηλικίες, από τη στιγμή που ένα παιδί συναναστρέφεται την τουαλέτα άλλου παιδιού, όπως είναι η παιδική σταθμή, ή την τουαλέτα των ενηλίκων. Επίσης, ένας ενήλικας ο οποίος έχει σκουλικάκια, γιατί και ο ενήλικας μπορεί να το έχει, εάν τα νύχια του, τα χέρια του έχουν πάρει τα αυγά, μπορεί περιποιώντας ένα παιδί, ένα βρέφος, να το κολλήσει. Γι' αυτό τα μέτρα πρόληψης τώρα ποια είναι, τι μπορούμε να κάνουμε για να αποφύγουμε αυτό. Πρέπει λοιπόν να έχουμε καλά κομμένα τα νύχια μας, να πλένουμε πολύ καλά τα νύχια μας και τα χέρια μας, πριν από το φαγητό να πλένουμε τα χέρια μας και δύο φορές την ημέρα να πλένουμε τον προκτό. Και οι μεγάλοι, αλλά ειδικότερα τα παιδιά, επειδή στα παιδιά έχουμε την περισσότερη πιθανότητα να μολυνθούν, ειδικά αυτά που συχνάζουν σε παιδικούς σταθμούς. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό η προσωπική κατάσταση.